Είναι μια γλυκύτατη κοπελίτσα, πονεμένη. Θα πάμε μέσα να σας δείξω τις ακτινογραφίες. Έχει ένα συντριπτικό κάταγμα στην κοτήλη και ένα άλλο βαρύ κάταγμα στη λαγόνα. Θα προσπαθήσουμε να την κάνουμε να ξαναπερπατήσει. Κοιτάξτε το δεξί το μοιραίο πώς είναι υγιές μέσα στην κοτήλη. Κοιτάξτε εδώ πώς έχει διαλυθεί η κοτήλη και το μοιραίο έχει μπει μέσα στη λεκάνη. Ταυτόχρονα φαίνεται ότι η λαγόνα έχει ξεκολλήσει από το σημείο συνένωσής της με τη σπονδυλική στήλη που είναι το ιερόνος του. Έχει ξεφύγει περίπου 2-3 πόντους και αφού τελειώσει με το καλό το κάταγμα, η ανάταξη του κατάγματος της κοτήλης, θα πρέπει και η λεκάνη να γυρίσει στη φυσιολογική της θέση. Πριν από το χειρουργείο πάντα προηγείται η προνάρκωση, που σκοπό έχει και να διώξει το στρες από τη σκυλίτσα, αλλά και ταυτόχρονα της παρέχουμε και ισχυρά παυσίπονα για να δώσουμε λίγο, χωρίς να είμαστε ποτέ ικανοί να μηδενίσουμε, τον ισχυρό πόνο που νιώθει από τα κατάγματα. Χρειάστηκαν μόνο λίγα λεπτά να δράσει η προνάρκωση και να χαλαρώσει η μικρή σκυλίτσα, ώστε να προετοιμαστεί για το χειρουργείο. Εντελώς άσηπτα. Πρέπει να καθαριστεί τουλάχιστον 10 εκατοστά από που θα γίνει η τομή και να γίνει πλήρης ασυψία με αντισηπτικά σκευάσματα. Οι συνθήκες όταν θα ξεκινήσει το χειρουργείο θα είναι ίδιες όπως θα ξεκινούσε ένα χειρουργείο ανθρώπινο. Ξεκίνησε. Μπήκε σε γενική αναισθησία η κοπελίτσα. Τώρα θα ετοιμάσουμε το χειρουργικό πεδίο. Έχει κάνει παυσίπονα, αντιβίωση. Πάντα λέμε ότι καλό είναι το αντιβιωτικό να προλαβαίνει τα μικρόβια παρά τα μικρόβια το αντιβιωτικό. Ο έλεγχος της αναισθησίας γίνεται μέσω του monitor, που θα ελέγχει ταυτόχρονα και τον κορεσμό της αιμοσφαιρίνης σε οξυγόνο, αλλά θα παίρνουμε και καρδιακούς παλμούς από τον καρδιογράφο. Αυτό είναι το πρώτο πλήσιμο, να φύγουν οι πρώτες υγρομιές. Η διαδικασία της προετοιμασίας τελείωσε και τώρα ξεκινάει αυτό το χειρουργείο. Ποτέ δεν είμαστε ήρεμοι όταν κάνουμε ένα τέτοιο χειρουργείο, πάντα υπάρχει σοβαρό άγχος, γιατί τέτοιες επεμβάσεις είναι πρόκληση να τις καταφέρεις. Είναι πολύ βαριές ορθοπαιδικές επεμβάσεις. Αυτοί που κάνουν αυτή τη δουλειά ξέρουν τι λέω. Τώρα θα προετοιμάσουμε το χειρουργικό πεδίο άσηπτα για να μπορούμε να κουμπάμε τα εργαλεία χωρίς να υπάρχει κίνδυνο να μολυνθούν. Θα απομονωθεί η χειρουργική περιοχή. Αυτή καθεαυτή η επέμβαση ξεκινάει τώρα. Θα προσπαθήσω πρώτα να ανατάξω το κάταγμα της κοτήλης και αργότερα το κάταγμα της λαγόνας. Η επέμβαση της μικρής σκυλίτσας κράτησε περίπου 2 ώρες. Όλοι περιμέναμε με αγωνία τα αποτελέσματα. Η ανάταξη έγινε άριστη. Έχει μπει η ορθοπαιδική πλάκα. Το ζώο αυτό θα περπατήσει και πάρα πολύ καλά. Η επέμβαση ολοκληρώθηκε, τώρα για το πώς πήγε θα το δούμε σε λίγο στην ακτινογραφία. Πάμε να την κάνουμε και θα είμαστε παρέα. Πώς είναι ο φίλος, έχετε μιλήσει στο τηλέφωνο, πώς νιώθει? Καλά είναι, αγωνία έχει και ελπίζει ότι όλα θα πάνε καλά. Περιμένει τώρα να του δώσω τα νέα της εγχείρησης. Μετά από μια τέτοια βαριά ορθοπαιδική επέμβαση, το πρώτο που μας ενδιαφέρει είναι να αποκαταστήσουμε τον όγκο της λεκάνης, ώστε να μπορεί να ικανοποιήσει τις ανάγκες του πεπτικού και του οροποιητικού. Κακά και τσίσα. Ακόμα και να μπορεί να γεννήσει σε μερικές περιπτώσεις. Βλέπετε ότι καταρχήν, αν τη συγκρίνουμε με την παλιά ακτινογραφία, ο όγκος αποκαταστάθηκε πλήρως. Είναι όπως ήταν στην αρχή. Έχει περάσει μισή ώρα από όταν τελειώσαμε το χειρουργείο. Έτσι όπως μιλάμε, σκέφτομαι να την ονομάσω Λίλη ή Ελενίτσα. Είναι πολύ γλυκό κοριτσάκι. Λοιπόν, της έκαναμε ξανά καταστολή γιατί πονούσε. Πιστεύω ότι με τη φυσικοθεραπεία που θα κάνει ο φίλος μου ο Βασίλης όταν θα γυρίσει με τη σκυλίτσα στο σπίτι του, σε 2-3 μήνες θα περπατάει μια χαρά. Και θα ήθελα να είσαστε εδώ να την τραβήξουμε πάλι όταν θα περπατάει.